Εδώ από νωρίς, μόνος. Κάτσε να το βάλω. Και όταν λέω από νωρίς, λέω από 8 η ώρα. Όχι υπό διάφορες κομματικές σημαίες, χωρίς καφέδες, μπύρι και παρέες. Αν και όλο και κάποιους θα πετύχω, κάποιους θα βρω, μουσικούς ατμιστές, ξέρω εγώ, θα δούμε. Γιατί είμαι εδώ? Επειδή φοβάμαι την κοινωνική κατακραυγή, αν κρατούσα το μαγαζί μου ανοιχτό και δεν πήγαινα με το ρεύμα, είμαι χαμηλά. Επειδή μισώ τους επάνω, ας πούμε, για άλλα δικά μου θέματα και θέλω να χεστούν και να πέσουν, να πάμε σε εκλογές και δεν με νοιάζει να βγει μετά ο Δένδιας ή αν έρθει ο Καμένος. Είμαι εδώ γιατί με παρακίνησε η γραμμή της αντιπολίτευσης. Στηρίζω ξεκάθαρα Κωνσταντοπούλου, γιατί δεν το λέω. Είμαι επειδή το είπε και με ξύπνησε ο Κανάκης ο Μηθριδάτης και όχι γνωστός TikToker και οψή αγαπημένος μου influencer, YouTuber και Instagrammer. Όχι. Άδεια όλα. Ακόμα. Όχι λοιπόν. Πάω εδώ σε αυτή τη συγκέντρωση, τη διαδήλωση, τη διαμαρτυρία για συμπαράσταση. Πού πάει αυτός? Πού πάει αυτός? Για συμπαράσταση, για αλληλεγγύη. Μισό λεπτάκι να φύγει. Για διεκδίκηση της δικαιοσύνης. Θα μου πεις, η απονομή αυτής της περιβόητης θεσμικής αμερόληπτης, ανεξάρτητης, ταχύτατης και αποτελεσματικότατης δικαιοσύνης στα δικαστήρια δεν αποδίδεται? Πού απονέμεται? Στους δρόμους? Τι είμαστε? Θυμηθείτε ότι η δικαιοσύνη πάντα δίκαια δικαίωσε τις προσδοκίες μας και στις υποκλοπές και στο Μάτι και στο Νορ και στο ναυάγιο της Πύλου με 650 νεκρούς. Όχι Έλληνες βέβαια. Έχουμε δικαιοσυνάρα. Θες πάντων. Εδώ πήγαινε πιο παλιά βολτούλες τις Κυριακές. Τώρα ανεβαίνουμε για την συγκέντρωση. Δεν μου βγαίνει άνετα η ειρωνία σήμερα. Δεν είναι μέρα. Ας μην το χαλάσω. Δεν πιστεύω ότι θα αλλάξει κάτι. Μακάρι, αλλά επειδή όμως η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία, γι' αυτό είμαι εδώ. Γι' αυτό είμαι εδώ. Όταν στον όχλο δεν υπάρχουν φρένα, αυτό το τρένο δεν σταματάει και μπορεί να εκτροχιαστεί, ίσως κουραστεί, αλλά και πάλι θέλω να ελπίζω ότι θα αλλάξει κατεύθυνση. Τώρα θυμήθηκα, κανονικά κάπου εδώ πρέπει να το κλείσω, αλλά θέλω να πω για όποιον λέει σε αυτούς που το λέει ότι όταν φωνάζουν και βρίζουν χάνουν το δίκιο τους, να τους πω ευγενικά ότι το δίκιο ποτέ δεν χάνεται. Πόσο μάλλον όταν έχει χάσει άδικα και τραγικά ένα δικό του άνθρωπο και πήγε φυλακή ένας σταθμάρχης, ας πούμε. Να πάνε να λοιπόν αυτοί που τα λένε αυτά και δεν νοιάζονται για τον κυριολεκτικά διπλανό τους, που ξέρουν να κάνουν μόνο κατήχηση με δασκαλίστικο ύφος και έχουν επιλεκτικές ευαισθησίες που αφορούν τον εαυτό τους. Πάνε όλοι αυτοί που κάθε φορά λένε δεν ήμουν εγώ. Ας πρόσεχαν, δεν αφορά εμένα. Εγώ είμαι ασφαλής τώρα. Και εσείς κλείστε το στόμα σας, μην βρείτε, μην φωνάζετε, μου χαλάτε τη βολή μου, με ταράζετε. Να πάνε όλοι αυτοί που συνεχίζουν τη μέρα τους μέσα από τέτοιες τραγωδίες σαν να μην συνέβη τίποτα. Λέγοντας μάλιστα τι θες τώρα? Νομίζω και εγώ δεν έχω τα δικά μου προβλήματα και το λένε επειδή τους χάλασε το ψυγείο ή το αμάξι τους. Δηλαδή πρέπει να μπει το βαγόνι στο μπαλκόνι τους. Τι πρέπει να πάθουν? Και όταν το πάθουν, και όταν πάθουν οι ίδιοι κάτι, δεν θέλουν τη συμπαράσταση στο διπλανό τους? Θα τους άρεσει να μην αποδίδεται δικαιοσύνη στην όποια τραγωδία τους και οι υπόλοιποι να πετάνε χαρταετό όπως έκαναν και αυτοί τόσα χρόνια? Άντε μούστα.